Άλλος ένας χριστιανικός μύθος είναι αυτός της εμφάτνη γεννήσεως του Ιησού. Η ιστορία αυτή πουλάει μέχρι τις μέρες μας και αποτελεί έναν ακόμα χριστουγεννιάτικο μύθο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι λένε οι Ευαγγελιστές Λουκάς και Ματθαίος. Διαβάζουμε λοιπόν στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο ότι τοποθέτησαν τον Ιησού μέσα σε μια φάτνη, μια ταΐστρα ζώων, επειδή δεν υπήρχε χώρος στο πανδοχείο. Αν όμως κάποιος διαβάσει την ελληνική μετάφραση, θα προσέξει ότι η ελληνική μετάφραση αναφέρει πως δεν υπήρχε τόπος στο κατάλημα. Ο Ματθαίος στο δικό του Ευαγγέλιο αναφέρει πως ο Ιησούς βρισκόταν σε σπίτι και διαβάζουμε «Και ελθόντες εις την οικίαν, είδον το παιδίον με τα Μαρίας της μητρός αυτού και πεσόντες προσεκίνησαν αυτό». Στο σημείο αυτό έχουμε ξεκάθαρη αναφορά για οικία και όχι για παχνή ούτε για φάτνη. Να σας υπενθυμίσω, αν βλέπετε βίντεο στη θετική ντοπαμίνη για πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το κουδουνάκι και την επιλογή όλες για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Και προχωράμε. Όπως αναφέρουν πολλοί ιστορικοί που ασχολήθηκαν με τον λόγο θέμα, τα ταΐστρες χρησιμοποιούνταν όταν δεν υπήρχαν διαθέσιμες κούνιες και μετακινούσαν τις ταΐστρες στα μωρά και όχι τα μωρά στις ταΐστρες, που εξάλλου θα ήταν εντελώς αντιγειονομικό. Αν λάβουμε υπόψη μας ότι το ένα από τα 3 δώρα ήταν το λιβάνι, το οποίο χρησιμοποιείται για τις γυναίκες που πρόσφατα έχουν γεννήσει και το οποίο έχει αντιβακτηριακές και αντιμολυσματικές ιδιότητες, προκαλεί ιδιαίτερη εντύπωση η αναφορά του Λουκά να γεννηθεί ένα παιδί σε μία φάτνη αλόγων. Έτσι λοιπόν συμπεραίνουμε ότι αυτή η αναφορά του Λουκά όχι μόνο δεν βγάζει νόημα, αλλά έρχεται και σε πλήρη αντίθεση με την αναφορά του Ματθαίου και ως εκ τούτου είναι ανυπόστατη. Αν μπορούσαμε να επιλέξουμε ανάμεσα στις δύο αυτές αναφορές, θα επιλέγαμε σίγουρα την αναφορά του Ματθαίου και θα απορρίπταμε αυτήν του Λουκά. Για να καταλάβουμε ακόμα περισσότερο τα συγκεκριμένα εδάφια, θα πρέπει πρώτα να θυμηθούμε πώς ήταν διαμορφωμένα τα εβραϊκά σπίτια εκείνης της εποχής. Στο ισόγειο άφηναν συνήθως τα πρόβατα, ό,τι πιο πολύτιμο είχε η οικογένεια, και στον όροφο υπήρχαν τα δωμάτια. Τα συγκεκριμένα δωμάτια εκείνη την ημέρα πολύ πιθανόν να τα είχαν προλάβει κάποιοι συγγενείς του Ιωσήφ. Τα στοιχεία αυτά από μόνα τους είναι αρκετά για να αποδείξουν ότι ο Ιησούς κάθε άλλο παρά σε φάτνη γεννήθηκε, αλλά σε ένα κανονικό κατάλημα. Συμπερασματικά και εκ των ανωτέρω προκύπτει για άλλη μια φορά ότι οι Ευαγγελιστές έγραφαν ασυναρτησίες μεταξύ τους. Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο της θετικής ντοπαμίνης, κοινοποιήστε το, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και γράψτε μου κάτω από την περιγραφή τα σχόλιά σας.